Σε αυτό το βουνό που λέγεται κόσμος, ενώ εμείς ανεβαίνουμε σταδιακά και εύκολα, άτομα με αυτισμό νιώθουν ότι θα πέσουν εξαιτίας του βάρους που δημιουργεί η οξυμένη μνήμη τους, ο έντονος τρόπος με τον οποίο αντιλαμβάνονται τους ήχους, η έντονη κριτική από τους υπόλοιπους. Αλλά γιατί να κρίνονται? Επειδή επιτυγχάνουν να τρέξουν στον ίδιο στίβο με εμάς. Γιατί να τα εμποδίσουμε να τρέξουν μαζί μας? Φοβόμαστε μη μας ξεπεράσουν. Μάλλον φοβόμαστε να παραδεχτούμε την αξιοθαύμαστη προσπάθειά τους να ταιριάξουν στον κόσμο μας. Ας αφήσουμε λοιπόν αυτό το φόβο και ας κάνουμε το βήμα να γνωρίσουμε το δικό τους κόσμο. Ένα κόσμο μπερδεμένο, χαοτικό, δυσνόητο, αλλά ταυτόχρονα πλούσιο, δραστήριο και δημιουργικό. Πολλές φορές πιστεύουμε ότι τα άτομα με αυτισμό έχουν υψώσει ένα τείχος ως προς τον τρόπο επικοινωνίας τους με εμάς. Έχουμε να λογιστεί όμως αν πιστεύουν το ίδιο και εκείνα. Συγκεκριμένα, αντιλαμβάνονται τα αισθησιακά ερεθίσματα διαφορετικά από εμάς. Μερικές φορές, ο εγκέφαλός τους μπερδεύεται και οδηγούνται σε ένα χάος. Εμείς, όταν είμαστε σε άδεια έξοδο, ηρεμούμε ακούγοντας μουσική, μιλώντας με κάποιον φίλο, ακόμη και τρώγοντας τα νύχια μας, και αυτό είναι κοινώς αποδεκτό. Τα αυτιστικά άτομα χαλαρώνουν διαφορετικά, βλέποντας τη λάβα να οδοσβήνει, ακούγοντας την ηλεκτρική σκούπα ή περπατώντας σε συγκεκριμένα πλακάκια στο πεζοδρόμιο. Πείτε το, πόσες φορές το έχετε κάνει κι εσείς? Τελικά, το πώς αισθάνεται ασφαλής κανείς έχει σωστό και λάθος τρόπο? Τώρα, για να δούμε και ιδιαίτερα χαρίσματα των ατόμων που ανήκουν στο φάσμα του αυτισμού. Ακούν τους ήχους πιο δυνατούς και πιο γεμάτους, αλλά μπερδεμένους, και συχνά τους συγχαίουν με αριθμούς. Χωρίς να το γνωρίζουν, έχουν το χάρισμα της απόλυτης ακοής, δηλαδή γνωρίζουν τη γλώσσα του ήχου. Έχουν φοβερή μνήμη και οργανωτικότητα, και ας μην ξεχνάμε την πηγαία έφεσή τους στις τέχνες, όπως είναι η ζωγραφική και η μουσική. Άτομα με τέτοια ιδιαιτερότητα χαρακτηρίζονται από μεγάλη ειλικρίνεια, γνώρισμα το οποίο εμποδίζει και το δικό μας κόσμο με λίγη παραπάνω αθωότητα. Βέβαια, κάποιες φορές τα άτομα με αυτισμό χαρακτηρίζονται από έντονη επιθετικότητα. Μήπως όμως η δικιά μας περιφρόνηση και αδιαφορία διαιωνίζουν αυτή τη συμπεριφορά? Ας δούμε και κάτι πιο πρακτικό. Μια μητέρα είναι στο ταμείο ενός σούπερ μάρκετ όταν ξαφνικά οι ήχοι και οι συζητήσεις των ανθρώπων γίνονται αρκετά έντονοι στο μυαλό του αυτιστικού παιδιού της, οδηγώντας το στο να κάνει σπασμωδικές κινήσεις. Την ίδια στιγμή που εκείνη προσπαθεί να βγάλει το πορτοφόλι της από την τσάντα της για να πληρώσει, με αποτέλεσμα να πέσουν όλα τα πράγματα από την τσάντα. Τότε ένας πελάτης κοιτάζει τη μητέρα και της λέει: «Αυτές οι συμπεριφορές είναι απαράδεκτες. Κλείστε το σε ίδρυμα. Είναι το καλύτερο για όλους». Και εδώ είναι που πρέπει να αναλογιστούμε. Τι θέλουμε να είμαστε? Θέλουμε να είμαστε σαν αυτόν τον πελάτη ή θέλουμε έναν καλύτερο κόσμο? Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Είναι απλό. Αντί να ασκήσουμε μια ενούσια κριτική, να προσπαθούμε να μαζέψουμε τα πράγματα. Να κάνουμε υπομονή μέχρι η μητέρα να βοηθήσει το παιδί της. Γιατί να κρίνουμε έναν άνθρωπο ο οποίος κάνει ό,τι και εμείς, δηλαδή ψωνίζει, αλλά παράλληλα πρέπει να προσέχει και το παιδί του, το ιδιαίτερο αυτό παιδί του. Να και κάτι επίκαιρο. Όλοι καλούμαστε να μείνουμε σπίτι αυτές τις μέρες, λόγω της πανδημίας που πλήττηκε τη χώρα μας. Συνεχώς ακούμε τους ανθρώπους να παραπονιούνται ότι είναι κοινωνικά αποκλεισμένοι. Το ξέρετε όμως ότι με τη συμπεριφορά μας απέναντι στα άτομα με αυτισμό έχουμε καταφέρει να βιώνουν τον κοινωνικό αποκλεισμό ως μόνιμη πραγματικότητά τους? Επιπλέον, πολλά αυτιστικά άτομα χτίζουν μια καθημερινότητα που δύσκολα αλλάζουν. Σκεφτείτε λοιπόν τώρα ότι άλλαξε και για αυτά η καθημερινότητά τους. Σκεφτείτε ακόμη πόσο δύσκολο είναι για αυτά τα παιδιά να προσαρμοστούν στον νέο τρόπο ζωής και πόσο πιο δύσκολο για τους γονείς τους που έχουν να αντιμετωπίσουν τις δυσκολίες αυτής της κατάστασης παράλληλα με τις ανησυχίες των παιδιών τους. Αυτά ήταν τροφή για σκέψη. Αφού λοιπόν γνωρίσατε και έναν κόσμο που δεν είχατε εξερευνήσει, τώρα έχετε διευρύνει και το δικό σας κόσμο. Έχοντας όμως ως δεδομένο ότι 1 στα 150 παιδιά ανήκουν στο φάσμα του αυτισμού, Τι θεωρούμε δικό μας και τι δικό τους κόσμο?